Μέσα σε αυτή τη γενικότερη κατάσταση του κορονοϊού έχει μπει στον πάγο και η αγορά του ελαιολάδου. Ο αντιπρόεδρος της ΕΑΣΥ, ο Μήνος Χιλετζάκης, θα μας πει περισσότερα. Κύριε Χιλετζάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε, εσάς και στους τηλεθεατές σας. Το ελαιόλαδο κατά κάποιο τρόπο και η αγορά αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα. Δυστυχώς, ναι, οι τιμές έχουν παγώσει τον τελευταίο καιρό, οι εμπορικές πράξεις δεν γίνονται και αυτές που γίνονται, γίνονται με το σταγονόμετρο. Εμείς καλούμε τους παραγωγούς να δημιουργήσουμε μια τεχνητή κρίση, μια κρίση που θα βοηθήσει στην άνοδο της τιμής του ελαιολάδου. Υπάρχει εμπορικό ενδιαφέρον από την Ιταλία. Οι Ιταλοί θέλουν φέτος τα λάδια της Κρήτης, θέλουν τα λάδια της Ελλάδος. Οι οξύτητές μας ήρθαν στα παλιά επίπεδα, στο 03, 02, 04. Επομένως έχουμε εξαιρετικά παρθένα ελαιόλαδα, πολύ καλή ποιότητα. Που αυτή την ποιότητα πρέπει φέτος να την εκμεταλλευτούμε και να ανακάψουμε οικονομικά όσο αφορά τις τιμές. Γιατί ο ελαιοπαραγωγός, αν και φέτος δεν πληρωθεί και δεν ανακάψει οικονομικά, την καλλιέργεια που λέγεται ελιά, αυτό το χρυσό που είναι η ναυαρχίδα στις εξαγωγές μας, θα εξαλειφθεί και από το νησί μας, ένα νησί που παράγει 100.000 τόνους λάδι στη Βεντέμα. Και όλα αυτά, κύριε Χιλετζάκη, βέβαια, μετά από την περσινή δύσκολη σεζόν στην ελαιοπαραγωγή. Δεν είναι ότι τα πράγματα πήγαν καλά πέρυσι και δεν θα πάνε φέτος, οπότε κατά κάποιο τρόπο υπάρχει ένα ανάχωμα. Επί μία πενταετία χτυπιέται ο παραγωγός. Η κλιματική αλλαγή έχει μπει στη ζωή μας. Η καταστροφική χρονιά, η περσινή, με το δάκο και με το βιοσπόριο ήταν που έβαλε το κερασάκι στη τούρτα. Η ξηρασία των προηγούμενων 4 ετών είχαν τελματίσει χειρολεκτικά τον παραγωγό. Έρχεται φέτος μια καλή χρονιά με πολύ υψηλές βροχοπτώσεις, με ελιές πολύ καλές, με καλές αποδόσεις. Πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Αν δεν τον εκμεταλλευτούμε, θα είναι δύσκολο το μέλλον στην ελαιοκομεία της Κρήτης και γενικά της Ελλάδος. Κύριε Χιλετζάκη, έχετε καθόλου εικόνα με την ελαιοπαραγωγή σε περιοχές που υπήρξαν έντονα πλημμυρικά φαινόμενα τα προηγούμενα 24 ώρα, δηλαδή σε Γούρνες, Γούβες, σε Χερσόνησο, σε Μάλια? Οι παραγωγοί δεν μπορούν καν να πάνε στις ελιές τους. Μάλιστα. Για να δουν τι έχει γίνει μέσα στα λιωφτά τους. Εμείς καλούμε την τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δευτέρου βαθμού, τους προέδρους των τοπικών κοινοτήτων, τους δημάρχους, τον περιφερειάρχη, όλο τον μηχανισμό, να χυθούν τα μηχανήματα τις επόμενες μέρες στην Ήπεθρο, γιατί δεν έχει πληγεί μόνο το βόρειο μέτωπο. Το βόρειο μέτωπο καταστράφηκε. Έχει όμως και κεντρικά καταστραφεί πάρα πολλοί δρόμοι. Οι άνθρωποι θέλουν να πάνε μαζέψουν τις ελιές τους. Η κάθε μέρα που είναι ηλιόλουστη πρέπει να την εκμεταλλευόμαστε και να βγαίνουμε έξω. Εργατικά δεν υπάρχουν και καταλαβαίνετε ότι κάθε μέρα που περνάει δεν ξαναέρχεται. Και πρέπει η τοπική αυτοδιοίκηση να βάλει τα δυνατά της τα επόμενα 24 ώρα οι δρόμοι να καθαριστούν για να έχουν πρόσβαση οι ελαιοπαραγωγοί στα λιώφτά τους για να δουν αν τυχόν έχουν ζημιές όπως είναι το βόρειο μέτωπο Χερσόνησο, Σομάλια, περιοχή των Ασκών και τα λοιπά από εκείνη την περιοχή Καστελίου και μάλιστα όλοι οι άλλοι παραγωγοί που δεν μπορούν να πάνε να μαζέψουν τις ελιές γιατί έχουν χαλάσει λόγω των φαινομένων. Μάλιστα, κύριε Χιλετζάκη, να σε ευχαριστήσω πολύ. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα, κύριε Παναγιωτόπουλε. Καλό απόγευμα. Να είστε καλά.